centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. Πάμε στην κυρία Βαγγέλου αρχικά, που θα μας συστήσει όλα τα παιδιά. Κυρία Βαγγέλου, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας, κύριε Νατσούλη. Καλημέρα και στους ακροατές σας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ για αυτό το θέμα, πρέπει να σας πω σήμερα. Και σας ευχαριστούμε που και με την βοήθεια των γονέων που έδωσαν την άδειά τους για να μιλήσουν τα παιδιά, γιατί έτσι πρέπει, να πούμε ότι μια πρώτη εντύπωση είναι ότι πόσο όμορφα όλη η Καστοριά υποδέχθηκε τη δουλειά των παιδιών. Αυτό το Βήμα ξεπούλησε αλήθεια, στην Καστοριά την Κυριακή. Αυτό είναι αλήθεια. Και τώρα μου δίνετε την ευκαιρία να εκφράσω και τις ευχαριστίες μου σε όλους όσους βοήθησαν στο να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Mm-hmm. Στην εφορία αρχαιοτήτων Καστοριάς, στο Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης Καστοριάς, το Δελινάνιο Μουσείο και τον Προοδευτικό Σύλλογο, mm-hmm. και σε όλους τους ιδιώτες οι οποίοι συνεισέφεραν στην προσπάθειά μας αυτή, είτε παρέχοντας φωτογραφικό υλικό, είτε δίνοντας πληροφορίες και μοιράζοντας με τα παιδιά τους τα βιώματά τους, τις εμπειρίες τους, τις γνώσεις τους. Μάλιστα. Πραγματικά η δουλειά αυτή ήταν αποτέλεσμα συνεργασίας πάρα πολλών ανθρώπων. Τους ευχαριστούμε λοιπόν όλους. Φαίνεται ότι είναι συλλογική δουλειά, φαίνεται ότι βοήθησαν άνθρωποι γι' αυτό και μπράβο που βοήθησαν παιδιά που έκαναν κάτι πάρα πάρα πολύ καλό και θα μείνει και για τα επόμενα χρόνια πραγματικά. Είναι πράγματα που θα μείνουν. Αυτό ελπίζουμε. Λοιπόν, να συστήσουμε τα παιδιά, γιατί σήμερα τα παιδιά είναι οι πρωταγωνιστές μας. Μάλιστα. Όπως πρέπει να είναι, είναι πάντα βέβαια. Είναι εκπρόσωποι των μαθητών, ναι, που δούλεψαν για τη σχολική εφημερίδα. Ναι, δεν είναι όλα τα παιδιά που δούλεψαν, αλλά για κάθε τομέα ένα παιδί θα μιλήσει για όλη την ομάδα. Ακριβώς. Θα ξεκινήσουμε από την λοιπόν ομάδα που έκανε την έρευνα θα μιλήσει, ναι, η Αραμπατζή η Χρύσα. Η Χρύσα η Αραμπατζή. Και που μας έδωσε την αφορμή για πολλές συζητήσεις χθες αυτή η έρευνα. Ωραία. Μάλιστα. Να έχουμε λοιπόν τη Χρύσα την Αραμπατζή στην γραμμή μας. Επίσης, ναι, τις συνεντεύξεις με τους συγγραφείς, ναι, έκανε ο Κωνσταντίνος ο Βράκας. Πολύ ωραία. Η Νίκη Μπότσαρη ασχολήθηκε με τη Λίμνη. Ωραία. Η Κιωσέη Ουρανία με τη Λίμνη, αλλά και με τις αποδράσεις. Με το River, ναι, πόλη. Ναι, ναι, ναι. Το River Party, ναι, ναι, κλπ. Ναι, ναι. Η Βασιλική Παπουτσίδου έκανε τη συνέντευξη με το Διαμαντίδη. Με το Διαμαντίδη. Και η Αφροδίτη Παπαδοπούλου ασχολήθηκε με τα αρχοντικά. Πάρα πολύ ωραία. Όλα αυτά τα παιδιά θα μιλήσουν λοιπόν σήμερα εδώ στην εκπομπή μας. Μάλιστα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από τη Χρύσα την Αραμπατζή. Από τη Χρύσα την Αραμπατζή. Τέλεια. Καλημέρα. Καλημέρα Χρύσα Αραμπατζή. Καλημέρα και συγχαρητήρια για ό,τι έχετε κάνει όλη η ομάδα. Ευχαριστώ πολύ και ευχαριστούμε για την ευκαιρία. Να πούμε μάλιστα ότι με αυτό που ασχοληθήκατε στη δική σας ομάδα, να πούμε και τα παιδιά της άλλης ομάδας. Είναι η Ανδριάννα Γκόνου, νομίζω, η Γεωργία Ιγάκια. Ναι, ναι, ναι. Η Σιδώρα Σαϊκίδου, η Κλεοπάτρα η Μιχοπούλου, η Χαρλαμπία η Φίτζιου και η Ελένη Χατζή. Ναι, αυτές. Όπως το βλέπω εδώ, μάλιστα και στο ρεπορτάζ. Η έρευνα σας θες μας απασχόλησε πάρα πολύ στην εκπομπή και πήραμε αφορμές για πολλή συζήτηση, πρέπει να σου πω. Ναι, αυτό ήταν και σκοπός μας, να πω την αλήθεια. Mm-hmm. Τι βλέπουμε όμως εδώ, βλέπουμε κάτι που δεν μας αρέσει εμάς τους μεγαλύτερους καθόλου. Βλέπουμε την απογοήτευση και τον προβληματισμό σας, αφού 55% από εσάς που του χρόνου, έτσι δεν είναι, Χρύσα, θα είστε φοιτητές. Δεν θέλετε να ξαναγυρίσετε στην Καστοριά μετά τις σπουδές σας. Ναι. Αυτό συνδέεται άμεσα με την ακριβώς επόμενη, με ακριβώς προηγούμενη ερώτηση βασικά. Ναι, ναι. Τι μας προβληματίζει περισσότερο στην πόλη μας και φαίνεται και από την έρευνα πως το μεγαλύτερο ποσοστό είναι οι επαγγελματικές ευκαιρίες και προοπτικές. Είναι αλληλένδετο αυτό. Με λίγα λόγια λοιπόν ότι δεν θέλετε να γυρίσετε, ό,τι γιατί δεν θέλετε την Καστοριά. Ακριβώς. Γιατί δεν υπάρχουν
επαγγελματικές προοπτικές να γυρίσετε στην Καστοριά. Ακριβώς, ναι. Και προσωπικά εγώ έχω μιλήσει με μαθητές από άλλα σχολεία, ναι. Και έχω μιλήσει με άτομα που έχουν επιλέξει οποιαδήποτε από τις ερωτήσεις, απαντήσεις μάλιστα. Βασικά. Και έχω να πω πως όλες οι απαντήσεις ήταν σωστά τεκμηριωμένες για κάθε απάντηση, είτε θα γύριζαν είτε όχι, είτε δεν ήξεραν. Είχαν ένα επιχείρημα στην οποία τη βάζησαν. Mm-hmm. Οπότε όλες οι απαντήσεις είναι δικαιολογημένες. Και... γιατί δεν θέλω να γυρίσω. Μάλιστα. Ακριβώς. Όλες οι απαντήσεις είναι δικαιολογημένες. Πάντως υπάρχει και ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον στα συμπεράσματα που προκύπτουν αναφορικά με τον τομέα στον οποίο θεωρούν οι μαθητές ότι υπάρχουν περισσότερες προοπτικές ανάπτυξης. Πιστεύετε εσείς τα παιδιά λοιπόν, Χρύσα, ότι για την Καστοριά περίπου η μισή, το 44%, προκρίνουν τον τουρισμό ως διέξοδο. Σεβαστό ποσοστό και το 29% που επιλέγει τη γεωργία κτηνοτροφία, ενώ, προσέξτε, η παραδοσιακή ενασχόληση με τη γούνα, με την οποία επί δεκαετίες έχει ταυτιστεί το όνομα της Καστοριάς, τόσο στο ιστορικό όσο και στο εξωτερικό, έρχεται τρίτη, με μόνο ένα στους πέντε να επιλέγει γούνα, ε! Είναι εκπληκτικό. Ενώ πριν μερικά χρόνια θα ήταν ίσως το εντελώς αντίθετο. Οι τέσσερις στους πέντε θα επέλεγαν γούνα. Ακριβώς. Και επειδή τα έχουμε ζήσει κι εμείς και έχουμε δει κυρίως από τα μάτια των γονιών μας την ανάπτυξη και την πορεία που είχε η γούνα και την κρίση, ναι, που πέρασε, είναι και εκείνη η απάντηση δικαιολογημένη, ένα στους τέσσερις γι' αυτό. Πόσα παιδιά έλαβαν μέρος σε αυτήν την έρευνα? Σε αυτή την έρευνα έλαβαν μέρος 4 λύκεια, τα 3 γενικά μαζί με το πρότυπο και το επαγγελματικό λύκειο. Σύνολο είχαμε 205 συμμετοχές, εκ των οποίων οι 201 μετρήθηκαν, καθώς, ναι, υπήρχαν 4 άκυρες, ναι, στις οποίες υπήρχαν επιλεγμένες παραπάνω από μία απαντήση σε αναρώτηση. Σας βοήθησε κάποιος για όλο αυτό? Γιατί αυτό θέλει δουλειά, δεν είναι, να γίνει σε μία μέρα. Όλα την ομάδα μου. Ναι. Είχαμε πρώτα εγώ με τη συμμαθήτριά μου, την Αδριάννα Γκόνου, πήραμε τα ερωτηματολόγια που μας τα έφεραν από τα σχολεία, σημειώσαμε όλες τις απαντήσεις συνολικά και τις πληροφορίες αυτές τις επεξεργάστηκαν οι μαθητρίες της πρώτης και της δευτέρας ηλικίου και έκαναν μία προσέγγιση στα ποσοστά και στα διαγράμματα, mm-hmm, που αυτή την προσέγγιση μαζί με τα στοιχεία που είχα μαζέψει εγώ με την Ανδριάννα τα χρησιμοποίησα και έφτιαξα τα διαγράμματα για την εφημερίδα. Μάλιστα. Για να παρουσιαστεί ολοκληρωμένα η δουλειά, νομίζω ότι χαρήκατε, Χρύσα, που όλη η Καστοριά πήρε την εφημερίδα για να το έχει αυτό το βήμα της Καστοριάς, την δική σας δουλειά στο αρχείο της. Ναι, υπήρχε μια αίσθηση περηφάνειας και προσωπική, ναι, και για το σχολείο. Και πάνω απ' όλα, επειδή αυτή η εφημερίδα κυκλοφόρησε μόνο εδώ, αλλά σε όλη, ναι, την Ελλάδα. Ναι, ναι. Και ξέρω άτομα και από Αθήνα και από Θεσσαλονίκη που τη διάβασαν. Επομένως, να υπάρχει μια αίσθηση περηφάνειας γι' αυτό. Υπάρχει. Μάλιστα. Μια και είσαι στο πρότυπο και επειδή έχει γίνει και πολλής λόγος το προηγούμενο διάστημα για το πρότυπο και πώς θα λειτουργήσει. Μέχρι τώρα, Χρύσα, είσαι ευχαριστημένη με το σχολείο σου όπως το φανταζόσουνα? Γιατί ξέρεις ότι έγιναν, το ξέρεις πολύ καλά και εσύ και οι υπόλοιποι, ναι, είχαμε και τις εξετάσεις για να μπει σε αυτό το σχολείο. Είναι όπως το φανταζόσουνα? Να πω την αλήθεια, δυστυχώς δεν μπορώ να το βιώσω όσο όλοι άλλοι μαθητές, επειδή είμαι ήδη τρίτη ηλικίου. Ναι. Βλέποντας όμως ευκαιρίες που έχουν τα παιδιά της πρώτης ηλικίου, ναι, και πόσα θα έρθουν στην πορεία, ναι, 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 έχω μια συζήλια που δεν θα τα ζήσω. Ναι. Αλλά χαίρομαι που έχει υπάρξει αυτή η ευκαιρία για άλλους μαθητές. Θα το ζήσουν κάποια άλλα παιδιά που θα έρθουν στην τρίτη ηλικία, στη θέση σου. Αλλά βλέπεις όλη τη λειτουργία τώρα από μέσα. Ωραία. Χρύσα, δεν ξέρω αν θέλεις κάτι ακόμη να πεις κλείνοντας το δικό σου κομμάτι για να πάμε στον επόμενο συμμαθήτη σου. Δεν έχω κάτι να πω άλλο, όχι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρύσα. Ευχαριστώ. Ήταν η Χρύσα Ραμπατζή. Ασχολήθηκε με την συγκεκριμένη έρευνα που μας έδωσε αφορμή για πολλή συζήτηση στην εκπομπή. Σε ευχαριστούμε, Χρύσα. Ναι, κύριε Νατσούλη. Ναι. Ακούσαμε την Χρύσα την Ραμπατζή. Τέλεια. Και θα πάμε τώρα... τον Κωνσταντίνο το Βράκα. Ωραία. Μπορούμε να πούμε και τα παιδιά που ήταν στην ομάδα του Κωνσταντίνου Βράκα,
Για... ή ναι, ήταν μόνος του. Ο Κωνσταντίνος πήρε τις συνεντεύξεις ο ίδιος. Ο ίδιος, ωραία, του. Τέλεια, τέλεια, ναι. Τέλεια, τέλεια. Ωραία, σας δίνω τον Κωνσταντίνο. Γεια σας κύριε Νατσούλη, καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα Κώστα. Να ρωτήσω το εξής, είσαι ο Κώστας Βράκας που ερχόσουν για κάλαντο στο σταθμό? Ναι, ναι. Α, λοιπόν, καταπληκτικό. Μεγαλώσατε. Ακριβώς. Μεγαλώσατε. Και πλησιάζουν για αυτές οι μέρες και πραγματικά είναι συγκινητικό. Κώστα, ναι. Εσύ με, με τους συγγραφείς. Ακριβώς. Για να μας πεις τη δική σου εμπειρία. Εγώ επέλεξα να πάρω τις συνεντεύξεις από τον κύριο Παπαμόσχο και την κυρία Πατρώνου. Ναι. Ήταν μια πραγματικά ξεχωριστή εμπειρία, καθώς είχα την ευκαιρία να συναναστραφώ με, με αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι είναι πραγματικά ξεχωριστοί. Και η αλήθεια είναι ότι κατάφερα, πιστεύω, να δείξω ένα διαφορετικό να δείξω από ένα διαφορετικό πρίσμα, ναι, την Καστοριά. Ότι υπάρχει και αυτή η Καστοριά, παιδιά, ναι. Ακριβώς. Τι σου έκανε περισσότερο εντύπωση από αυτά που σου είπαν οι συγγραφείς? Τι σε κέντρισε το ενδιαφέρον περισσότερο? Ναι. Στις ερωτήσεις που τους έκανα αφορούσαν την Καστοριά και ιδιαίτερα μου έκανε εντύπωση μια ερώτηση που είχα για το μέλλον της Καστοριάς και για τους νέους. Εκεί με προβλημάτισε λίγο οι απαντήσεις τους, καθώς είναι και αυτοί εμφανώς προβληματισμένοι για το μέλλον της Καστοριάς και για τους νέους. Στη συγκεκριμένη ερώτηση που τους έκανα ήταν αν η Καστοριά είναι ένας τρόπος για έναν νέο να έρθει να ζήσει και να δημιουργήσει. Και δημιουργήθηκε έτσι, εγώ προσωπικά εξέλαβα έναν προβληματισμό, τον οποίο τον είχα και εγώ και πιστεύω ότι είναι υπαρκτός. Υπάρχει περίπτωση να ακολουθήσεις ένα τέτοιο δρόμο και εσύ, Κώστα? Δεν ξέρω ποια είναι τα όνειρά σου. Εγώ... Γιατί του χρόνου θα είσαι κάπου αλλού. Του χρόνου προφανώς δεν γνωρίζουμε το μέλλον, αλλά εγώ θα ήθελα να αυτό που συμβαδίζει με την άποψή μου, υιοθετώ την άποψη του κύριου Παπαμόσχου που είπε ότι να φύγουμε από την πατρίδα μας, να ζήσουμε, να διαβρύνουμε τους πνευματικούς μας ορίζοντες και στη συνέχεια να επιστρέψουμε σε αυτήν ώστε να δημιουργήσουμε. Με όλο το απόσταγμα αυτής της γνώσης που θα έχουμε αποκτήσει. Ακριβώς. Ναι, γιατί πολλές φορές έχει δίκιο ο κύριος Παπαμόσχος, ίσως να εγκλωβίζεσαι κιόλας σε μια όμορφη περιοχή βεβαίως, αλλά από εκεί και μετά μένεις σε αυτήν την όμορφη μικρή, σε έναν μικρό κόσμο ουσιαστικά. Δεν μπορείς να πλώσεις όλο το ταλέντο σου, δεν μπορείς όλο να μάθεις περισσότερα πράγματα. Φεύγεις λοιπόν, ανοίγεις τα φτερά σου, με όλο το απόσταγμα της γνώσης ξαναγυρνάς και το χρησιμοποιείς στην ιδιαίτερη πατρίδα σου. Ίσως και αυτός να είναι ένας πραγματικά δρόμος ζωής. Κώστα, εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θα το ξανακάνεις με την πρώτη ευκαιρία, γιατί είναι μια πρόκληση για σένα πια να ασχολείσαι και με άλλα πράγματα τόσο δημιουργικά και τόσο όμορφα που μας παρουσιάζεται. Αυτό δεν ρωτήσαμε και τη Χρύσα προηγουμένως. Ναι. Με τι θέλουν να ασχοληθούν τα παιδιά από εδώ και πέρα? Ναι. Προφανώς είναι μια νέα πρόκληση, την οποία θα δούμε στο μέλλον. Εμένα προσωπικά μου άρεσε όλο αυτό. Ήταν μια πολύ ευχάριστη εμπειρία. Κοίταξε, DNA το έχεις, γιατί έχεις έναν πολύ πολύ γνωστό καθηγητή δημοσιογραφίας, οπότε δεν... Ναι. νομίζω ότι το έχεις. Ναι, θα δείξει το μέλλον. Μπράβο. Θα δούμε. Ελπίζω να μπορέσω να ικανοποιήσω πρώτα απ' όλα τα δικά μου θέλω. Ναι. Και αυτό από μόνο θα μου δείξει τον δρόμο. Κώστα, στην ερώτηση της προηγούμενης έρευνας, θα είσαι στο 55% ή στο υπόλοιπο 45%? Για το αν θα θελήσεις να επιστρέψεις πίσω μετά τις σπουδές. Μετά τις σπουδές, αυτή είναι μια πολύ ερώτηση η οποία
Εξαρτάται από συγκεκριμένους παράγοντες. Ωραία. Καταρχήν θα πρέπει να σκεφτούμε αν το πώς θα είναι η Καστοριά μετά από τις δικές μου σπουδές, γιατί μένουν ακόμα μερικά χρόνια. Mm-hmm. Θεωρώ ότι... Πολύ ωραίο αυτό. Αυτό μ' άρεσε. Πώς θα είναι η Καστοριά, δηλαδή φανταστείτε, είμαστε σε μια εποχή που δεν ξέρουμε πώς θα είναι η περιοχή μας και η ζωή μας, όχι μετά από 10-20 χρόνια, μετά από 4 χρόνια. Ούτε καν αυτό δεν μπορούμε να προβλέψουμε πια. Ακριβώς. Οπότε, με τη σημερινή κατάσταση της πόλης, θεωρώ ότι είναι μια καταπληκτική πόλη, η καλύτερη πόλη που μπορείς για να μεγαλώσεις. Ωραία. Τώρα και με την, έτσι, με τη δημιουργία του πρότυπου λυκείου σου παρέχει και πολύ καλή μόρφωση. Αλλά στη συνέχεια θεωρώ ότι νομίζω ότι δεν θα επιστρέψω, αλλά αφότου έχω ζήσει και σε διαφορετικές πόλεις, ναι, στο εξωτερικό, με σκοπό να διαβρύνω τους οριζοντές μου, να γνωρίσω νέες κουλτούρες και στη συνέχεια θα θέλω να επιστρέψω. Ωραία. Το θέμα είναι αν μου το επιτρέπει η κατάσταση της πόλης. Κώστα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και να έρθεις και φέτος για Κάλαντα, αν θέλεις, μαζί με τα ξαδέρφια. Ναι. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Μα τι του λες, παιδί μου, να δει για Κάλαντα. Δεν θα θέλει να γυρίσει στην Καστοριά μετά, γιατί δεν θα λέει. Θα γυρίσει και θα πρέπει να πάω για Κάλαντα. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Κυρία Βαγγέλου. Μετά ο Κωνσταντίνος είναι μαθητής της πρώτης λυκείου. Α, είναι της πρώτης λυκείου. Ναι, ναι. Α, έχουμε λοιπόν ακόμη λίγο. Έχει μέλλον μπροστά. Έχουμε μέλλον μπροστά. Έτσι. Οπότε βιώνει και όλη τη διαδικασία του πρότυπου λυκείου. Ακριβώς. Τώρα, ξέρετε τι θα κάνουμε, κυρία Βαγγέλου. Επειδή ήρθε και σε εμάς εδώ ο ραδιοφωνικός χρόνος, έχει και το διαφημιστικό. Ναι. Οπότε θα πρέπει να πάμε σε ένα διαφημιστικό πεντάλεπτο. Εσείς θα μείνετε στη γραμμή και θα επιστρέψουμε με ποια μαθήτρια. Θα επιστρέψουμε με τη Νίκη την Μπότσαρη. Με τη Νίκη την Μπότσαρη. Η οποία είναι στην ομάδα που έχει ασχοληθεί με τη Λίμνη. Και θα πούμε και όλα τα παιδιά που έχουν ασχοληθεί. Για να μην αδικήσουμε κανένα παιδί. Ωραία. Λοιπόν, οπότε μένετε στη γραμμή. Εμείς πάμε σε ένα πεντάλεπτο διαλυματάκι διαφημιστικό και επιστρέφουμε και να συνεχίσουμε την εκπομπή μας. Επιστρέφουμε εμείς στο πρότυπο λύκειο. Κυρία Βαγγέλου, είστε στη γραμμή, φαντάζομαι. Ναι, ναι, εδώ είμαι. Πριν πάμε στην επόμενη μαθήτρια, να πούμε ότι εργάστηκαν και εκπαιδευτικοί. Νομίζω ότι ο γενικός συντονισμός είχε ο Παναγιώτης Μπαλατσούκας. Κύριος Μπαλατσούκας, ενώ βλέπω και δικό σας άρθρο στο ένθετο που το έχουμε μπροστά μας. Παρουσιάζεται την ιστορία του ουσιαστικά του πρώτου λυκείου. Αλλά και οι εκπαιδευτικοί που βοήθησαν, Δέσποινα Βλαχοπούλου, Παντελής Καλαπούτης, Απόστολος Κιωσές, Βάσο Μακρύ, Πέτρος Μάνου, Κωνσταντίνα Παπαδοπούλου, Παρθένα Τίνκα και Ειρήνη Τσακαλίδου. Τσακλίδου, συγγνώμη. Τσακλίδου. Και η δημοσιογραφική επιμέλεια στην Αμάρνη Παπαματθέου. Ναι, είναι η δημοσιογράφος του Βήματος. Του Βήματος που σας συντόνισε όλους. Και την πρόταση. Ακριβώς. Λοιπόν, για να πάμε τώρα, στην Νίκη την Μπότσαρη. Και αν μπορείτε να μας πείτε και όλα τα παιδιά που ήταν στην ομάδα της Νίκης. Ωραία, την ομάδα της θα παρουσιάσει η Νίκη. Ίδια η Νίκη, ωραία. Να ακούσουμε λοιπόν την Νίκη την Μπότσαρη. Καλημέρα. Καλημέρα Νίκη. Καλημέρα Νίκη, σε ευχαριστούμε που είσαι και εσύ μαζί μας. Να είστε καλά. Να μας παρουσιάσεις πρώτα-πρώτα όλα τα μέλη που ήσασταν στην ομάδα σας. Ωραία. Ήταν η Ουρανία και η Ράνια, η Μάλα η Μαριάννα, η Ολυμπία Ιμπίζιου, ο Αναστάσιο Προδρομίδης, ο Μιχαηλίδης ο Ιωάννης και η Αγγελική Βασιλιάδου, με την οποία συνεργαστήκαμε για να γράψουμε και το άρθρο μας. Τέλεια. Να πω ότι στέλνουν ήδη γονείς έτσι τον θαυμασμό τους, την αγάπη τους, να ξέρετε ότι σας ακούν αυτή τη στιγμή και στέλνουν εδώ μηνύματα για σας. Λοιπόν, ασχολήθηκες εσύ Νίκη και η υπόλοιπη ομάδα με ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Εμείς ασχολούμαστε πάρα πολλές δεκαετίες και ακόμα άκρη δεν μπορέσαμε να βγάλουμε. Η Λίμνη, τι είναι για σας λοιπόν τα παιδιά σε αυτό το περιβάλλον? Ασχοληθήκατε με τη Λίμνη? Ασχολήθηκα κυρίως με τη γυρολιμιά, ναι, με τις δραστηριότητες, ναι, που έχουν να κάνουν με τη Λίμνη και σε γενικές γραμμές με το πώς βλέπουν οι νέοι τη Λίμνη. Mm-hmm. Ουσιαστικά η Λίμνη είναι... δίνει ζωή στους νέους. Υπάρχουν πάρα πολλά αθλήματα όπως η κοπηλασία, όπως αναφέρθηκαν κιόλας, και άλλα μέσα στη Λίμνη. Είναι τόπος διασκέδασης για αυτούς.
το καλοκαίρι συχνάζουν, βουτάνε μέσα στη λίμνη, ακούνε μουσική, γίνονται πάρα πολλά πάρτι με πάρα πολύ κόσμο. Και θεωρώ πως αυτό φέρνει κοντά και την νεολαία της Καστοριάς, μιας και δεν έχουμε πολύ πληθυσμό, οπότε τα παιδιά κοινωνικοποιούνται χάρη στη λίμνη. Mm-hmm. Και νομίζω ο υδροβιότοπος μας, η λίμνη βασικά, είναι μοναδικός, βέβαια. Είναι πολύ σπουδαία για μας. Πολύ σπουδαία. Έτσι πως μεγαλώνεις σε μια Καστοριά με την λίμνη, θα μπορούσες να μεγαλώσεις σε μια Καστοριά χωρίς λίμνη? Θα μπορούσες να φανταστείς αυτή την περιοχή χωρίς αυτό το στολίδι? Νομίζω θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Ναι, εντάξει, εξάλλου το έχουμε συνηθίσει κιόλας, μεγαλώσαμε σε αυτή την περιοχή. Είναι δύσκολο για μας, αλλά πιστεύω πως η Καστοριά δεν θα ήταν ίδια χωρίς τη λίμνη της. Mm-hmm. Οι δραστηριότητες δεν θα ήταν ίδιες, η κοπηλασία, ναι. η αλεία και πόσες άλλες δουλειές δεν θα είχαν αναπτυχθεί. Mm-hmm. Δεν θα είχαμε συνηθίσει αυτό το κάτι διαφορετικό. Η λίμνη της Καστοριάς δεν είναι όπως τις υπόλοιπες λίμνες. Είναι μια αστική λίμνη, είναι ακριβώς δίπλα στο αστικό περιβάλλον. Ναι, ναι, ναι. Αυτό και την κάνει ουσιαστικά, όπως διαβάσαμε και στην εφημερίδα, δεν περιβάλλει η λίμνη την πόλη. Η πόλη περιβάλλει τη λίμνη. Είναι έτσι σαν μια χερσόνησο. Είναι σαν χερσόνησο, σαν νησί πραγματικά. Mm-hmm. Και αυτή είναι η μεγάλη της διαφορά με τις υπόλοιπες λίμνες. Τι προσέχουμε, πιστεύεις, την λίμνη όσο πρέπει εμείς οι κάτοικοι αυτής της πόλης όμως, Νίκη? Πλέον όχι, όχι τόσο, σε τόσο μεγάλο βαθμό. Το βλέπουμε. Νευριάζεις με κάποιον που θα ρίξει ένα σκουπίδι μέσα στη λίμνη? Νευριάζεις όταν την βλέπεις αυτή την κατάσταση χωρίς να γίνεται κάποια προσπάθεια να καθαριστεί? Ναι, πραγματικά νευριάζω και με ενοχλεί αυτό. Mm-hmm. Γιατί οι άνθρωποι, οι κάτοικοι της Καστοριάς πρέπει να έχουν συνείδηση για το τι συμβαίνει. Δεν πρέπει να μολύνουν τη λίμνη, δεν πρέπει να μολύνουν το στοιχείο τους. Αυτό είναι κάτι που το πιστεύετε όλα τα παιδιά? Δηλαδή αυτό είναι κάτι που το βλέπετε, έχετε αυτή την ευαισθησία όλα τα παιδιά? Να σας πω, πλέον νομίζω τα παιδιά είναι πιο ευσυνείδητα στο θέμα της μόλυνσης και της λίμνης και το μεγαλύτερο πρόβλημα το βλέπουμε από τους μεγαλύτερους. Μάλιστα. Άρα υπάρχει μια ελπίδα ότι τα επόμενα χρόνια, μεγαλώντας με αυτή την ευαισθησία, ίσως δεν θα έχετε αυτό το αποτέλεσμα που φέραμε εμείς οι μεγαλύτεροι μέχρι τώρα. Ελπίζουμε, δεν ξέρουμε όμως κατά πόσο θα πετύχει. Το ωραιότερο κομμάτι για την λίμνη, το δικό σας κομμάτι, ποιο νομίζεις ότι είναι σε αυτό το αφιέρωμα? Νομίζω τα πάρτι και οι βουτιές μέσα στη λίμνη και θεωρώ για όλους τους νέους, οι δραστηριότητες γενικά στη λίμνη. Mm-hmm. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε και τα δικά σου όνειρα. Ξεκίνησαμε με την έρευνα. Είσαι από τα παιδιά που φεύγοντας για τις σπουδές σκέφτεσαι να ξαναγυρίσεις ή είσαι από τα παιδιά που δεν θα ξαναγυρίσεις? Δείτε, είμαι πρώτη ηλικία, οπότε έχω μέλλον μπροστά μου. Θα ήθελα να ξαναγυρίσω στην Καστοριά. Θα το ήθελα πάρα πολύ. Θα ήθελα να δουλέψω εδώ, να μεγαλώσω, να κάνω οικογένεια. Το θέμα είναι το θα μου το επιτρέψει αυτό η πόλη? Θα υπάρχουν οικονομικές δυνατότητες? Θα υπάρχουν προοπτικές? Θεωρώ πως δεν θα υπάρχουν. Τι τομέα θέλεις να ακολουθήσεις, Νίκη, να πούμε και τα δικά σου? Δεν ξέρω να σας πω την αλήθεια. Είσαι μαθήτρια σήμερα σε ποια τάξη? Στην πρώτη λύκειο. Στην πρώτη λύκειο. Α, ξεκινάς τώρα το λύκειο, μάλιστα. Mm-hmm. Άρα βιώνεις και εσύ το πρότυπο λύκειο, την λειτουργία του πρότυπου λύκειου, ναι. Mm-hmm. Μάλιστα. Δεν σας άκουσα. Βιώνεις, λέω, και εσύ την λειτουργία του πρότυπου λυκείου και δεν ξέρω αν θες να πεις και μια κουβέντα και για αυτό πώς το βλέπεις το πρότυπο λύκειο. Νομίζω είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για την πόλη μας. Έχει δώσει ήδη πάρα πολλές ευκαιρίες στα παιδιά, σε εμάς. Δεν μετανιώνω που ήρθα εδώ. Ήδη βλέπουμε και τους ομίλους της αστρονομίας, μαθηματικών και χημίας. Δίνουν ευκαιρίες, όπως προανέφερα, στα παιδιά να αναπτύξουν το ταλέντο τους σε αυτούς τους τομείς και γενικά πιστεύουμε να προσθετηθούν και άλλοι όμιλοι στο μέλλον. Mm-hmm. Και ναι. Τέλεια. Νίκη, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας και εσύ. Να είστε καλά. Και θα προχωρήσουμε στην επόμενη τώρα μαθήτρια. Νομίζω είναι από την ίδια ομάδα, την Ουρανία, την Γιωσέ.
Ναι, κυρία, ναι. Η κυρία Βαγγέλου, να μας δώσει την Ουρανία. Ναι, κυρία Βαγγέλου. Ναι, κύριε Νατσούλη. Να μεταφέρω μερικά μηνύματα. Μπράβο και πολλά συγχαρητήρια και στους καθηγητές και στα παιδιά για αυτή την εργασία, μας λέει ο Σάκης. Ο Ηλίας μας λέει καλημέρα Χρήστο και Έλληνα και όλα τα παιδιά με υγεία και χαμόγελα. Ο φίλος μας μισό λεπτάκι, έχουμε και μια απογονέα, μισό λεπτό να το βρω και αυτό για να σας το διαβάσω, γιατί είναι καλό να διαβάζουμε και τα μηνύματα των γονέων που μας στέλνουν. Ένας από τους γονείς λοιπόν εδώ μας γράφει, να βρω ακριβώς το μήνυμά του, δώστε μου ένα λεπτάκι. Μάλλον να προχωρήσουμε στην Ουρανία για να βρω ακριβώς. Ωραία. Για τα μηνύματα που μας έστειλαν νωρίτερα. Όλα Ουρανία αυτά τα και ο μηνύματα πραγματικά μας δίνουν δύναμη να συνεχίσουμε. Ναι, και να ναι, πραγματικά βλέπω ότι έχετε μια πολύ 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 ωραία υποδοχή. Α, να το βρήκα το μήνυμα. Είναι ο κύριος Γκόνος, μας λέει η κυρία Βαγγέλου είναι θαυμάσιο δίδυμο τον κύριο Μπαλατσούκα, όπως και το σύνολο των καθηγητών στο πρότυπο Λύκειο. Όλοι οι γονείς πρέπει να ευχαριστήσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Εγώ δημόσια τους ευχαριστώ από την καρδιά μου για τον αγώνα και τη συνέπεια, την ανθρώπινη εκπαιδευτική στάση και συμπαράσταση που δίνουν απλόχερα στα παιδιά μας. Αυτά γράφουν και οι γονείς την ώρα της εκπομπής μας. Και ναι, νομίζω ότι η σημερινή αυτή παρουσίαση, όπως και το ένθετο βέβαια, είναι μια απόδειξη για όσους είχαν αμφιβολίες για τη λειτουργία του πρώτου λυκείου, έτσι. Δηλαδή νομίζω ότι όσοι παρακολουθούν σήμερα την εκπομπή και όσοι διάβασαν το ένθετο, θα νομίζω ότι οι αμφιβολίες τους έχουν καταρρευτεί πια, δεν νομίζω ότι υπάρχουν. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν, τώρα πού, πάμε στην Ουρανία και ο ΣΕ είναι και αυτή μαθήτρια της πρώτης λυκείου. Μάλιστα. Και έχει ασχοληθεί με τις αποδράσεις έξω από την πόλη. Ναι. Και στην ομάδα της Λίμνης. Ωραία, τέλεια. Καλημέρα σας. Ράνια, καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνεις, τι κάνεις. Καλά είμαι εσείς. Είσαι με τις αποδράσεις γενικότερα. Ναι, ήμουνα ασχολήθηκα με τις αποδράσεις τέχνης, ιστορίας και με την προϊστορία για το απολυθωμένο δάσος. Και στην καθημερινή σου ζωή είσαι με τις αποδράσεις. Ναι, και τα τρία, και το River Party και τα πλήθυνα και το απολυθωμένο δάσος. Ναι. Τα έχω επισκεφτεί αρκετές φορές, ειδικά το River Party αφού η μαμά μου κατάγεται από εκεί. Ναι. Είναι έτσι κάτι που πραγματικά μου έδωσε την ευκαιρία να μιλήσω για κάτι που το ξέρω καλά και το βιώνω από τότε που είμαι πάρα πολύ μικρή. Άρα χάρηκα πάρα πολύ όταν έμαθα ότι θα γράψω για αυτό το θέμα. Αποδράσεις που πρέπει να κάνουν και οι Καστοριανοί αλλά και όσοι έρχονται στην Καστοριά, έτσι δεν είναι? Ναι, εννοείται. Εννοείται. Και τα τρία είναι πολύ ενδιαφέροντα αξιοθέατα που αξίζουν πραγματικά τον τουρισμό της Καστοριάς. Από σένα περιμένουμε να μας πεις μια κουβέντα για όλες αυτές τις αποδράσεις, λοιπόν, Ράνια. Ωραία. Αρχικά θα μιλήσω για το River Party. Ναι. Που, όπως ξέρετε, οι περισσότεροι της Καστοριάς πραγματοποιείται κάθε καλοκαίρι, τον Αύγουστο, στον Εστόριο. Και είναι από τα πιο μεγάλα μουσικά φεστιβάλ και κατασκηνωτικά, όχι το μεγαλύτερο της Ελλάδας. Και πραγματικά ο τίτλος Ελληνικό Woodstock πιστεύω ότι ταιριάζει πάρα πολύ. Mm-hmm. Γιατί πραγματικά προσφέρει πολύ εναλλακτικούς τρόπους διασκέδασης, όχι μόνο με τις συναυλίες, που είναι δίπλα από το ποτάμι, άρα έχουμε ένα πολύ ωραίο τοπίο, αλλά επίσης και από τις δραστηριότητες που προσφέρονται για τους κατασκηνωτές, που είναι πραγματικά πολύ ιδιαίτερες. Mm-hmm. Μάλιστα. Μετά τα πλήθυνα. Πας κάθε χρόνο στο River. Εννοείται, κάθε χρόνο. Τέλεια. Πώς πηγαίνουμε, ακόμα και τώρα με το κορονοϊό δεν μας δόθηκε ευκαιρία, αλλά εννοείται πως κάθε χρόνο το επισκεπτόμαστε. Ναι, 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 ναι. Μακάρι το καλοκαίρι που έρχεται. Εννοείται, το ευχόμαστε όλοι. Είναι ένα θέμα, με την ευκαιρία, είναι ένα θέμα που εσάς τα νέα παιδιά. Σε ποια τάξη είσαι τώρα, Ρανιά? Εγώ είμαι στην πρώτη λυκείου. Είναι ένα θέμα που σας απασχολεί τα παιδιά, δηλαδή όλο αυτό που ζούμε με τον κορονοϊό σας δεσμεύει, σας προβληματίζει? Πιστεύετε ότι θα είναι για πάντα? Πιστεύετε ότι... Ναι, κατάλαβα. Τι γίνεται με αυτό το πράγμα, πώς το βιώνετε? Να σας πω την αλήθεια, θέλουμε τουλάχιστον να πιστεύουμε ότι κάποια στιγμή αυτό το πράγμα θα τελειώσει, γιατί
Μπορεί στην αρχή, ας είμαστε ειλικρινείς, όλοι να χαρήκαμε όταν μάθαμε ότι θα κλείσουμε και ότι θα πάμε σχολείο για πόσους μήνες. Ναι. Αλλά πιστεύω ότι μετά από 2 χρόνια κατέντησε πολύ κουραστικό, γιατί μας έχουν στερηθεί πολλά πράγματα. Μάλιστα. Μέσα από το κορονοϊό. Άρα πραγματικά πιστεύω ότι όλοι μας δεν θέλουμε να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Η κατάσταση ακόμα και αν δεν είναι στα χέρια μας. Λοιπόν, πάρα πολύ καλά. Πάμε για τα επόμενα. Πού θα πάμε, πού θα μας πας τώρα? Θα σας πάω στα Κορέστια, ναι, και συγκεκριμένα στα Πλήθυνα των Κορεστίων, που είναι πολύ ιδιαίτερα σπίτια, χτισμένα μάλλον από τα Πλήθια, ναι, που επισκευάζονταν από λάσπη και κοκκινόχρωμα και άχυρο. Ναι. Εκεί πέρα είναι πραγματικά πολύ όμορφο το τοπίο, όπως είπατε για το River Party, αλλά και τα σπίτια προσδίδουν έτσι ένα πολύ ιδιαίτερο χαρακτήρα στην περιοχή. Yeah. Αλλά και η περιοχή έχει πολύ ιστορικό χαρακτήρα επίσης, γιατί κατά τη διάρκεια του Μακεδονικού και της κατοχής και του εμφυλίου διαδραματίστηκαν αρκετά γεγονότα σημαντικά εκεί πέρα. Μάλιστα. Δυστυχώς σήμερα είναι ρυπωμένα και μη συγκρεμισμένα και φυσικά και δεν κατοικούνται, αλλά είναι πραγματικά ένα πολύ όμορφο τοπίο. Γίνονται όμως πολύ ωραίες συναυλίες εκεί, έτσι. Ναι, και συναυλίες, εννοείται. Πάρα πολύ ωραίες συναυλίες. Το τοπίο αυτό δίνει την ευκαιρία. Το τοπίο απίστευτο, πραγματικά. Και. Και το πολυφωμένο δάσος, το νόστιμο. Το οποίο με κάποιον τρόπο πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος, επαναλαμβάνω, να υπάρχει μόνιμα ένας άνθρωπος εκεί, να δείχνει σε όποιον, στον κάθε επισκέπτη, ό,τι υπάρχει εκεί και όλη την ιστορία της γύρω περιοχής. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό, γιατί πραγματικά είναι ένα πολύ σημαντικό αξιοθέατο για την προϊστορία. Ναι, ναι, ναι. Έχουν βρεθεί πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλά απολυθώματα φυτών και ζώων. Και πραγματικά είναι πολύ στενάχρωτο το γεγονός ότι δεν υπάρχει κάποιος άνθρωπος με τις κατάλληλες γνώσεις για να μπορεί να ξεναγεί τους ανθρώπους εκεί πέρα. Πάρα πολύ καλά. Αυτές λοιπόν ήταν, αυτός ήταν ο δικός του τομέας, αυτά με αυτά που ασχολήθηκε στο συγκεκριμένο ένθετο, το χάρηκες που αγόρασε την εφημερίδα πάρα πολλοί κόσμος στην Καστοριά που σας διάβασε. Εννοείται, όταν την αγόρασα και μόνο που είδα το εξώφυλλο πραγματικά εντυπωσιάστηκα και μετά που έκαθα και διάβασα τα κείμενα εντυπωσιάστηκα ακόμα περισσότερο. Θα το κρατήσεις φαντάζομαι για όλη τη ζωή, έτσι. Εννοείται ότι θα το κρατήσω. Μπράβο. Εννοείται. Μπράβο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσένα, Ράνια, που ήσουν μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Θα σε δω το καλοκαίρι στη Λιθιά. Θα με δείτε. Άμα λειτουργήσει το καφενείο, θα με δείτε. Okay. Γιατί είπαμε από πού κατάγεται ο μητέρα, να πούμε για πού κατάγεται και ο πατέρας. Ναι, μισή από Λιθιά, μισή από Νεστόρι. Ακριβώς. Ράνια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή πρόοδο. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ. Να σε καλά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μιλήσουμε. Οπότε, ευχαριστούμε. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Ήταν η Ουρανία Οικιοσέ. Και τώρα θα πάμε, θα προχωρήσουμε. Ναι, κύριε Νατσούλη. Ναι, κύριε Βαγγέλου. Θα πάμε τώρα στην Βασιλική την Παπουτσίδου. Ακριβώς. Συνεχίζουμε και οι 2 μαθήτριες που θα ακολουθήσουν. Ναι. Είναι μαθήτριες της Δευτέρας Λυκείου. Ωραία. Η Βασιλική Παπουτσίδου ήταν μόνη της στη συνέντευξη με τον. Όχι, θα σας πει μαζί με όλη την ομάδα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Συμμετείχε, έκανε αυτή τη συνέντευξη. Ωραία. Καλημέρα σας. Καλημέρα, Βασιλική. Εσύ και η ομάδα σου θα μας την παρουσιάσεις τώρα και όλα τα υπόλοιπα παιδιά. Ασχοληθήκατε, ναι, με μια συνέντευξη με έναν κορυφαίο αθλητή, όχι απλά Καστοριάς, όχι απλά Ελλάδος, έναν από τους καλύτερους Ευρώπης και του κόσμου. Ναι, ναι. Και γείτονάς μας εδώ στην Καλλιθέα, βεβαίως. Ναι, μαζί με τη Βέρτη Παπαδοπούλου, τη Δήμητρα την Παπαγιάννου και την Αεροφύλη τη Σιάντση. Πήραμε συνέντευξη από τον κύριο Διαμαντίδη, ναι, που είναι από τους κορυφαίους Έλληνες μπασκετμπολίστες και ήταν ξεχωριστή εμπειρία. Mm-hmm, mm-hmm. Για να δούμε λοιπόν τώρα, ήσασταν γενικά και είστε γενικά παιδιά που ασχολείστε με τον αθλητισμό, σας αρέσει δηλαδή και πήρατε αυτό το κομμάτι? Ναι, ναι, και οι 4 συμμετέχουμε σε ομάδα και γενικά μας αρέσει πάρα πολύ. Τι ομάδα είστε, για να μας πείτε λίγο. Εγώ με την Αρφίλ της Χιάντση παίζουμε handball. Ωραία. Και η Δήμητρα Παπαγιάννου ασχολείται με το taekwondo. Άρα λοιπόν είστε παιδιά του αθλητισμού. Ναι, ναι, έχουμε ιδιαίτερη σχέση. Και τον αγαπάτε, φαντάζομαι, και δεν μπορείτε να κάνετε χωρίς επίσης αθλητισμό στη ζωή σας. Ναι, ναι, έτσι ακριβώς. Τον
Διαμαντίδη, τον κορυφαίο αυτόν αθλητή, τον βλέπατε, τον είδατε, τον βλέπατε στην τηλεόραση, τον βλέπατε στους αγώνες του? Εντάξει. Τι ξέρατε για αυτόν, τι ξέρατε για τον Δημήτρη πριν τη συνέντευξη? Ναι, τον έχουμε δει, απλά λόγω της ηλικίας μας. Ναι, ναι. Όταν έπαιζε αυτός, όταν ήταν στο Κωνσταντίνο. Ήσταν πολύ πιο μικρές, ναι. Ναι, δεν ασχολούμασταν τόσο πολύ με τον αθλητισμό. Αλλά εγώ συγκεκριμένα τον παρακολουθούσα, γιατί ήξερα ότι είναι και από την Καστοριά. Και... ναι. Είδατε λοιπόν πως ένα παιδί από μια γειτονιά, από την Καλλιθέα της Καστοριάς, μπορεί να φτάσει στην κορυφή του κόσμου, βλέπετε? Ναι, ναι, δούλεψε πολύ σκληρά. Είναι ένα πολύ ωραίο παράδειγμα λοιπόν ο Δημήτρης Διαμαντίδης. Ναι, ναι. Τι σας κέντρισε το ενδιαφέρον, τι σας άρεσε περισσότερο σε αυτή τη συνέντευξη? Εντυπωσιαστήκαμε από το χαρακτήρα του πιο πολύ, γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο να γίνει και μεγάλος αθλητής, και οι συμβουλές που μας πρόσφερε ήταν πολύ σημαντικές. Κρατάτε κάτι από αυτή τη συνέντευξη? Πιστεύετε ότι βγάλατε μια είδηση από αυτή τη συνέντευξη? Ναι, γιατί μάθαμε πως βλέπει αυτός τον αθλητισμό και όλη την εμπειρία και την φήμη που έχει, πως το διαχειρίζεται με την οικογένειά του. Ναι. Σαν συνέντευξη, σας αρέσει αυτή η διαδικασία? Δηλαδή θα θέλατε κάποια στιγμή να ασχοληθείτε και επαγγελματικά με ένα τέτοιο κομμάτι? Για μένα ήταν μια πρωτόγνωρη εμπειρία, όπως και για τα υπόλοιπα κορίτσια. Τώρα δεν ξέρω πόσο, σε τι επίπεδο θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Είσαι δευτέρα λυκείου. Ναι. Έχεις αρχίσει ήδη να έχεις όνειρα για την επόμενη σου μέρα μετά από την ολοκλήρωση της διαδικασίας του λυκείου, να είσαι κάπου? Ναι, έχω κάποια όνειρα, τώρα δεν ξέρω αν θα πραγματοποιηθούν, αλλά θα προσπαθήσω Να λοιπόν, που είναι το παράδειγμα του Διαμαντίδη. Αν το πιστέψεις, θα το πετύχεις. Ναι, ναι. Και αν το αγαπήσεις κυρίως. Εδώ είναι λοιπόν, αυτά βγάζουν αυτές οι συνεντεύξεις και αυτά τα διδάγματα βγάζουν. Είναι παραδείγματα αυτοί οι άνθρωποι για το πόσο με πίστη και αγάπη για αυτό που θέλουμε μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Ναι, ναι, έτσι ακριβώς. Είσαι από τα παιδιά πάντως, γιατί πάντα έχουμε και ως βάση και την έρευνα των συμμαθητών σου. Είσαι από τα παιδιά που ενδιαφέρεσαι να γυρίσεις πίσω στην πατρίδα μετά τις σπουδές? Ή όχι? Αν η πόλη μου παρέχει τις απαραίτητες ευκαιρίες, ίσως επιστρέψω. Δεν θέλω να ζω μακριά από την οικογένειά μου και δεν έχω συνηθίσει να ζω σε κάποια μεγάλη πόλη. Οπότε αν μου δοθεί ευκαιρία, θα επιστρέψω, ναι. Μάλιστα. Χαίρομαι πάρα πολύ και σου εύχομαι να πραγματοποιηθούν όλα τα όνειρά σου. Η πορεία σου να είναι σαν του Δημήτρη Διαμαντίδη. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας, Βασιλική. Ήταν και η Βασιλική Παπουτσίδου με την ομάδα της. Ναι, κύριε Ευαγγέλου. Με την ομάδα της έκαναν αυτή τη συνέντευξη με τον Δημήτρη Διαμαντίδη. Το παράδειγμα το λέω για μια ακόμη φορά, που όταν πιστέψεις και αγαπήσεις αυτό που θέλεις να κάνεις στη ζωή σου, μπορείς να φτάσεις πραγματικά στην κορυφή. Έτσι, λοιπόν, πραγματικά. Θα πάμε και στην Αφροδίτη, Παπαδοπούλου, η οποία ήταν στην ομάδα, εκπροσωπεί την ομάδα που ασχολήθηκε με τα αρχοντικά της πόλης. Τέλεια. Για να ακούσουμε λοιπόν και την Αφροδίτη. Γεια σας, μας. Καλημέρα. Καλημέρα, Αφροδίτη. Ασχοληθήκατε με ένα πολύ, πολύ σημαντικό κομμάτι, τα αρχοντικά. Δεν γίνεται, αν δεν γίνεται χωρίς λίμνη, δεν γίνεται και χωρίς αρχοντικά η Καστοριά και χωρίς βυζαντινές εκκλησίες. Έτσι ακριβώς. Μετά την Κωνσταντινούπολη είναι η επόμενη βυζαντινή πόλη στον πλανήτη. Τι να κάνουμε. Αφροδίτη, για να μας παρουσιάσεις τα παιδιά της δικής ομάδας. Ναι, αρχικά είμαι εγώ και ο Μιλτιάδης ο Παυλόπουλος, που ασχοληθήκαμε γενικά με τα αρχοντικά, τη δομή και τα χαρακτηριστικά τους. Η Ρόι Τσόπρα, που ασχολήθηκε συγκεκριμένα με το αρχοντικό του Νατζί. Ναι. Και η Σιούτκα η Μαρία, που ασχολήθηκε με τα ήθη και τα έθιμα, από ό,τι είδαμε και από το Δελινάνιο Λογογραφικό Μουσείο. Λοιπόν, για να δούμε την
τη δική σου εμπειρία σε, αυτό το, σε αυτή την προσπάθεια. Τα αρχοντικά, για σένα τι είναι τα αρχοντικά? Όπως τα βλέπεις, τα βιώνεις και περπατάς ανάμεσά τους στην Καστοριά. Άλλα έτοιμα να πέσουν και άλλα ευτυχώς όσα μπορούμε να τα συντηρήσουμε. Ναι, αρχικά θέλω να πω ότι έχω συνηθίσει να τα βλέπω, ναι. Δηλαδή πλέον τα θεωρώ ένα αναπόσπαστο κομμάτι της πόλης μας. Πού μένεις, θέλω να σε ρωτήσω, πού μένεις λίγο, Αφροδίτη? Συγγνώμη, πώς είπατε? Πού μένεις, σε ποια περιοχή μένεις? Εγώ μένω στην Καλλιθέα. Α, μένεις στην Καλλιθέα, εδώ στη δική μας γειτονιά. Νόμιζα ότι μένεις ίσως σε μια περιοχή που έχει αρκετά αρχοντικά, όπως τον Τολτσό κτλ. Είσαι όχι, εδώ στην Καλλιθέα. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά και πάνω στην Καλλιθέα έχουμε υπέροχη θέα. Ναι, είναι η καλύτερη συνήθεια. Πες το λοιπόν, Αφροδίτη, που δεν με πιστεύουν ότι είμαστε στην καλύτερη γειτονιά της Καστοριάς. Λοιπόν, για πες μας λοιπόν. Περπατάς στα αρχοντικά. Ναι. Τι παρατηρείς? Παρατηρώ αρχικά το ανάστημά τους. Ναι. Το πόσο... το μέγεθός τους είναι πολύ επιβλητικό και είναι... κάτι πολύ εξωσημείωτο, ότι τότε, εκείνη την εποχή, χωρίς τα σύγχρονα εργαλεία και μηχανήματα, ναι, μπορούσαν να χτίζουν τέτοια κτίρια. Ναι. Που έχουν αρχιτεκτονική φανταστική, αλλά κρύβουν αυτό το ανθρώπινο. Αυτά τα κτίρια πραγματικά είναι ζωντανή ιστορία του τόπου μας. Ακριβώς, ναι. Είναι ζωντανή ιστορία του τόπου μας. Στενεχωριέστε τα νέα παιδιά όταν βλέπετε όμως να τα τρώει ο χρόνος, να τα ρίχνουν οι βροχές και οι καιρικές συνθήκες, να καταραίουν το ένα πίσω από το άλλο? Εγώ προσωπικά ναι, γιατί νομίζω πως παίζουν εξίσου σημαντικό ρόλο όσο και η λίμνη. Είναι ένα, ναι, χαρακτηριστικό, ναι, της Καστοριάς. Mm-hmm. Και θα ήταν κρίμα να μην συντηρούνται σωστά. Μάλιστα, μάλιστα. Πιστεύεις ότι σε αυτήν την κατεύθυνση πρέπει να κινηθούν οι πάντες εδώ? Η τοπική αυτοδιοίκηση, η πολιτεία να στρέψει το βλέμμα της πάνω, να σώσει αυτή την πολιτιστική κληρονομία, γιατί αυτό είναι. Ναι, θεωρώ ότι δεν δίνουν όση σημασία χρειάζεται. Δεν τη δίνουν, έτσι, δεν τη δίνουν. Θεωρώ ότι όλοι θα πρέπει να προσπαθήσουν για τη σωστή συντήρηση. Βλέπεις κάποια πάρα πολύ ωραία αρχοντικά, έχουν μετεξελιχθεί και σε μουσεία, οπότε εκεί υπάρχει η ανθρώπινη παρουσία που μπορεί να συντηρήσει πράγματα. Αλλά πολλά από αυτά τα αρχοντικά είναι και σπίτια τα οποία είναι στην ιδιοκτησία πάρα πολλών κληρονόμων, οι οποίοι λογικά δεν μπορούν να συνοηθούν μεταξύ τους, και έτσι τα κτίρια αυτά έχουν μια προδιαγεγραμμένη πορεία αν δεν βρεθεί κάτι για να τα σώσει. Μακάρι λοιπόν να έχουμε και έναν δικό μας πυρήνα κάποια στιγμή, ειδικά στην περιοχή του Ντολτσού, όπου όπως λέγεται μπορεί πραγματικά όλη αυτή η περιοχή να μεταμορφωθεί και να δέσει το παλιό με το καινούργιο σε μια πόλη πραγματικά έτσι κι αλλιώς πανέμορφη. Πώς ένιωσες και εσύ, Αφροδίτη, παίρνοντας τα χέρια το ένθετο? Θεωρώ ότι έγινε πολύ καλή δουλειά, ναι. Το αποτέλεσμα βγήκε πολύ επαγγελματικό. Ναι. Και θεωρώ ότι όλα τα παιδιά συνεργάστηκαν πολύ, πολύ ωραία μεταξύ τους. Μπράβο σας, μπράβο σας. Και χαίρομαι πραγματικά για το αποτέλεσμα. Θεωρώ ότι προβλήθηκε η πόλη μας. Ναι. Το κάνατε και αυτό με τον καλύτερο τρόπο. Ναι, πραγματικά το κάνατε. Ναι. Και μπράβο σας. Ευχαριστούμε. Αφροδίτη, και να ρωτήσω και εσένα. Είσαι από τα παιδιά που σκέφτεσαι να ξαναγυρίσεις μετά από τις σπουδές ή όχι? Να σας πω, είναι μια δύσκολη ερώτηση. Εγώ πραγματικά θέλω να προσπαθήσω να εξελιχθώ επαγγελματικά, ναι, και άμα δω ότι η Καστοριά έχει τις θέσεις εργασίας που με ενδιαφέρουν, έχει εξελιχθεί, ναι, παραπάνω από ό,τι είναι τώρα, mm-hmm, ίσως το σκεφτώ. Το σκεφτείς. Αλλά δεν είναι στα άμεσα, ναι, σχέδιά μου. Έχεις κάτι στο νου για τις σπουδές σου? Έχεις κάποιο τομέα που σε ενδιαφέρει ίσως πάρα πολύ? Ναι, θέλω να ασχοληθώ με την πληροφορική. Μάλιστα, τέλεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αφροδίτη, που ήσουν και εσύ στην σημερινή μας παρέα και στο σημερινό μας αφιέρωμα εδώ από την εκπομπή, για όλα εσάς τα παιδιά που κάνατε αυτήν την πραγματικά απίστευτα ωραία προσπάθεια, και μπράβο σας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και την Αφροδίτη την Παπαδοπούλου.
Να πάμε στην κυρία Ευαγγέλου. Νομίζω κάνουμε... ότι τα παιδιά μας τα είπαν πολύ καλά. Ναι. Να μην αδικήσουμε όμως κανένα από τα παιδιά. Δεν ξέρω αν μπορούμε να διαβάσουμε όλα τα παιδιά που συμμετείχαν και συνεργάστηκαν, τους μαθητές και τις μαθήτριες. Βεβαίως. Για να ακουστούν όλα τα παιδιά. Γιατί τώρα ακούστηκαν κάποια παιδιά, κάποιες ομάδες. Να ακούσουμε όλα τα παιδιά τα ονόματά τους. Ναι, βεβαίως. Είναι γραμμένα τα ονόματά τους και στην εφημερίδα. Θέλετε να τα διαβάσω εγώ που τα έχω και μπροστά μου? Βεβαίως. Αγγελική Βασιλιάδου, Ευανθία Βελίδου, Κασάνδρα Αθανασίου, Γρηγορία Μανατίδου, Χρυσούλα Ραμπατζή, Κωνσταντίνος Μάριος Βράκας, Γεωργία Γάκια, Φέη Γάλου, Ζήσης Γαπκιάδης, Ανδριάνα Γκόνου, Ισιδώρα Ισακίδου, Ουρανία Μαρία Κιωσέ, Μαριάνθη Κούρκοπούλου, Αναστασία Κωνσταντινίδου, Αθανάσιος Κωνσταντίνου, Μαρία Άννα Μάλα, Ιωάννης Μιχαηλίδης, Κλεοπάτρα Μιχοπούλου, Ιωάννα Μόσχου, Ολυμπία Μπίζιου, Νίκη Μπότσαρη, Παρασκευάς Πάπα Γεωργίου, Αφροδίτη Παπαδοπούλου, Βέρα Παπαδοπούλου, Δήμητρα Παπαϊωάννου, Ελευθερία Παπαϊωάννου, Μιλτιάδης Παυλόπουλος, Βασιλική Παπουτσίδου, Σπύρος Πουλάκος, Γιώργος Πουρναράκης, Αναστάσιος Προδρομίδης, Εροφίλη Σιάντση, Μαρία Σιούτκα, Ναταλία Σμάλιου, Μελίνα Μαρία Τέζια, Μάριος Παύλος Τσαμπαλάς, Ιρό Τσόπρα, Χαρλαμπία Φίτζιου, Σαβίνα Φραγκοπούλου, Κωνσταντίνος Φράγκος και Ελένη Χατζή. Νομίζω αυτά που τουλάχιστον που μπορώ να διαβάσω. Δεν ξέρω αν είναι και άλλα παιδιά. Νομίζω αυτά είναι πρέπει τα παιδιά να τα οποία ασχολήθηκαν, επισκέφτηκαν ανθρώπους, μίλησαν με φορείς, μίλησαν με ανθρώπους. Έτσι, και βέβαια και όλος ο σύλλογος διδασκόντων, ναι, πέρα από τους εκπαιδευτικούς που καθοδήγησαν τις ομάδες, όλος ο σύλλογος διδασκόντων συμμετείχε σε αυτή την προσπάθεια. Ελπίζω όλοι αυτοί οι προβληματισμοί των παιδιών πραγματικά να πιάσουν και έναν, να πιάσουν τόπο. Να πιάσουν τόπο, γιατί κλείνουν τα παιδιά, όπως θα το έχετε διαβάσει οι περισσότεροι, κλείνουν τα παιδιά και υπογραμμίζουν και ελπίζουν ότι με αυτήν την προσπάθεια να πρόσθεσαν ένα λιθαράκι ώστε να αποτελέσει αφετηρία προβληματισμού για ολόκληρη την τοπική κοινωνία, για πολίτες, συλλόγους και φορείς. Μακάρι λοιπόν όλοι εκτός από εμάς και όλοι να διαβάσουν αυτά που έχουν κάνει τα παιδιά, να προβληματισμού και να δουλέψουν για τα παιδιά, ώστε αυτό το 55%, γιατί την έρευνα ξεκίνησαμε, με την έρευνα τελειώσουμε, να αποδειχθεί μη αληθινό στο τέλος, κυρία Ευαγγέλου. Μακάρι, αυτό μακάρι. Το ευχόμαστε όλοι. Θα ήταν ευχή μας. Το ευχόμαστε όλοι. Και για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω και όλους τους ιδιώτες που βοήθησαν με οποιοδήποτε τρόπο στην προσπάθειά μας αυτή, στο να παραχθεί αυτό το αποτέλεσμα. Εγώ να σε ευχαριστήσω από την εκπομπή, γιατί το είχαμε συζητήσει από την προηγούμενη εβδομάδα, το θέλαμε αυτό να το κάνουμε σήμερα στην εκπομπή μας, με τα παιδιά που δούλεψαν γι' αυτό, να τους ευχαριστήσουμε για την όλη δουλειά τους και να τους ευχηθούμε πάντα τέτοιες ωραίες πρωτοβουλίες και πάντα τέτοιες ωραίες ενέργειες. Ευχαριστούμε πολύ και ευχαριστούμε και για την ευκαιρία που μας δώσατε. Να είστε καλά. Θα σας περιμένουμε με την επόμενη δράση σας. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα, κύριε Ευαγγέλου. Χαιρετισμού σε όλο το Λύκειο. Σε όλο το Λύκειο. Μπράβο σας. Μπράβο σας. Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ λοιπόν αυτή η προσπάθεια. Εδώ έχουμε και πάνω από μία ώρα, πάνω από μία ώρα τώρα που ασχοληθήκαμε με το συγκεκριμένο θέμα και νομίζω ότι άξιζε τον κόπο. centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936.